δείχνουμε. Ναι, ναι, εσύ μην κάνεις, θα δείξω εγώ και ο Μίτσος. Μίτσο, φέρε μία το μέτρο. Όχι, απλά του κάνει λεμπέρ. Ωραία, κουτί. Ωραία. Εντάξει. Ωραία, Άγγελε, πάμε. Κάτσε στο row. Μέτρησε το τέτοιο, το... Ναι. Ναι. Λοιπόν, πες το όνομά σου, άλλη μία. Άγγελος Πάλμος, Belgrade Games, Advanced, Test 2. Τέλεια, πάμε. Άνοιξε μόνο το row. Άσου. Just row. Πάτα μία just row. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Πάμε για 16 καλ. Ήρεμα. Μετά πάμε για 4 box am over. Έλα. 1, 2, 3, 4. Πάμε για 4 front squat. 1, 2, 3. 4, ωραία. Μηδένισε το row, πριν κάτσεις. Γρήγορα κάθεσαι και μηδενείς. Πάμε. Τράβα, πάει να τραβάς. Πάμε για 16 καλ. Μπράβο, ανέπνε και τράβα χέρια καλά. Μπράβο, Άγγελε, κράτα το 200. Ωραία. Πάμε ανάσα και πίσω και μπροστά. Αν είναι το τράβημά σου, να πέσεις τις κουτιές. Μόλις τελειώσει πάμε για 8 box am over, μπράβο. 8 κουτιά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μπράβο, πάμε για 8 front squats. Σε 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, μπράβο, κάτσε καλά. 4. Μη μένεις πολύ πάνω, είναι πιο κουραστικό. Μπράβο. Αυτό είναι. Πρώτα μηδενίζεις, μπράβο, και κάθεσαι έτσι. Ξεκίνα να τραβάς τώρα. Τράβα όσο βάζεις, λίγο έτσι κοφτά.
Μπράβο, Άγγελε, μπράβο, μπράβο. Πάμε, να κρατηθεί το ροου, έτσι, άπλωνε και πλάτη πίσω. Πες τους όλους να μαζεύεις. Μπράβο, μπράβο, πάμε, πάμε, πάμε. Αυτό είναι. Πάμε για 12. Γρήγορο step down. Μπράβο, γρήγορα ρίξε τα πόδια σου. Έτσι, μπράβο, γρήγορα ρίξε τα, μπράβο. Τίναξε τα κάτω, αυτό είναι. Παραπάνω, πάμε. Νικόλετε, πάμε λίγο περιφορές, ζέσταμα. Πάμε σε 3, 2, 1, πάμε. Πάμε, καλές ανάσες και μη μένεις πολύ ώρα πάνω. 1, 2, 3. Πολύ ωραία, Άγγελε. Νικόλ, και εδώ, ομοπλάτες. Μπράβο, Άγγελε, πάμε. Δώστα, δώστα. Άλλο ένα. Μπράβο, τέλος. Πάμε, μην χάνεις χρόνο. Κάθε θερμίδα όσο την τραβάς μετράει. Πάμε. Μέση, ορίσεις, πάμε ζέσταμα. Μην το βλέπεις λίγο το ζέσταμα. Δεν θα τελειώσουμε μετά αύριο. Θα μετράω εγώ μισό. Πάμε στα 16 τώρα. Μπράβο, Άγγελα, ανάσες. Άπλωνε πίσω. Πάμε, πάμε, μην το ρίξεις, τώρα είναι. Έλα. Έτσι, δώσ' του λίγο γκρι, δώσ' του λίγο χέρι. Ανάσα στο κουτί, πίεσε λίγο, έλα. Κράτα. Μάθαινε την κουτιά σου. Μπράβο, μπράβο, εκεί κράτα το, εκεί κράτα το. Τώρα ξεκίνα να χαλαρώνεις, εκείνα να χαλαρώνεις λίγο, ξεκίνα να χαλαρώνεις, χαλάρωσε. Πάμε ανάσες, μέχρι το κουτί ανάσες. Πάμε, 16, έλα. Ένα. 2. Έλα. 3. 4. 5. Μπράβο, Άγγελε, πάμε, πάμε. 6. Ανέπνε πάνω στο κουτί ανέπνε. Μπράβο. 10. Άλλα δύο. 1. Stop. 1. Πάμε, Άγγελε, πάμε. Είναι 2 λεπτά, πάμε. Πάμε, Άγγελε, είναι 2 λεπτά, πάμε. Κάθε ρεπ μετράει. Πάμε, μη μένεις πάνω. 3. 4. 6. Πάμε. 6. Έλα. 7. Μη μένεις πάνω, είναι χειρότερο. 8, συνεχόμενα τώρα. 9, μπράβο. Μπράβο, ρε Άγγελε, αυτό είναι. Άλλα
2. Πάμε γρήγορα στο ροου. 1 λεπτό, Άγγελε, πάμε, 1 λεπτό. Θέλουμε να μπει σκουτί τώρα. Πάμε, τράβα. 50 δεύτερα. Πάμε τώρα, ξεκινά να πιέσεις, να τις γράψεις. 30. 20, πάμε λίγο κοφτές να γράφει. 15. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Time. Μπράβο, ρε. Μπράβο, ρε Άγγελε. Πολύ ραχιέ, ρε φίλε. Θα δείξω πάλι τα...